Τα όσα θα ακούσετε παρακάτω αποτελούν μια παλιά δημοσίευση. Πιθανότατα κι εσείς, όπως και εγώ, την έχετε ξαναδιαβάσει. Προσωπικά, κάθε φορά που τη συναντώ και τη διαβάζω, όλο και κάτι καινούριο ανακαλύπτω από τα παλιά εκείνα που έζησα σαν παιδί. Πάντα καταφέρει να μου φέρνει ολοζώντανες μνήμες των παιδικών μου χρόνων. Πάντα καταφέρει να με συγκινεί. Σύμφωνα με τις στατιστικές, αυτοί από εμάς που ήμασταν παιδιά τις δεκαετίες του 40, 50, 60 και 70, πιθανόν δεν θα έπρεπε να είχαμε επιζήσει. Οι κούνιες μας ήταν βαμμένες με γυαλιστερίλα δαμπογιά με βάση στο μόλιδο. Τα πατώματα είχαν μοσαϊκό που σου διαπερνούσε τα κόκαλα και οι κρεβατοκάμαρες ξύλινα πατώματα που κάθε τόσο αγκίθες καρφωνόντουσαν στις ξυπόλυτες πατούσες μας. Οι παιδικές αρρώστιες έκαναν θράψη. Κάθε τόσο και ένας φίλος ή συμμαθητής πάθαινε ηλαρά, κοκκίτι, μαγουλάδες, ανεμοβλογιά. Δεν είχαμε καπάκια ασφαλείας στα μπουκάλια με τα φάρμακα, ούτε καπάκια στις μπρίζες του δωματίου. Ζεσθενόμασταν με σόμπες με ξύλα ή με κάρβουνο ή με θερμάστρες πετρελαίου. Πού να βρεθεί καλοριφέρ τότε? Τηλέφωνο είχε ή σε κανέναν θάλαμο του ΟΤΕ με κρεματοδέκτη, με εκείνες τις μάρκες τις χαραγμένες, ή στο περίπτερο της γειτονιάς, που είχε κρεμασμένα με μανταλάκια τα περιοδικά μας, ο μικρός ήρωας και ο μικρός σερίφης, και ακόμα το ρομάτζο, το πάνθεον, το ντομινό, τη βεντέτα, το πρώτο, το εμπρός. Ακόμα ζητάω τη σοκολάτα ίων αμυγδάλου του Ταλήρου, ή τις πρώτες γκοφρέτες με τα χαρτάκια, με τις φορεσιές και τις σημαίες των χωρών του κόσμου. Ακόμα θυμάμαι το γλυφιτζούρικο κοράκι, το μαλλί της γριάς στα πρόχειρα Λούνα Πάρκ, το φρεσκοψημένο popcorn, τις καραμέλες γάλακτος, τις τυλιγμένες στο χρυσό χαρτί, τις κατακόκκινες καραμέλες Τσάρλιστον, το αυθεντικό παστέλι και το κάτασπρο μαντολάτο. Ακόμα θυμάμαι τη γεύση από το καλαμπόκι και τα κάστανα και συγκινούμαι όταν βλέπω καστανάδες λίγους πια και καλαμποκάδες σε κάνα πανηγύρι. Χάθηκαν τα αυθεντικά σουβλάκια μετά τον νερ και την ξεροψημένη πίτα και το κόκκινο πίπερο. Χάθηκαν τα κίτρινα τρόλεϊ με τους οδηγούς και τους εισπράκτορες με τις καφές στολές και εκείνο το περίεργο μηχανάκι με τη μανιβέλα που έκοβε τα ειστήρια. Τα γκρίζα αμερικάνικα πελώρια ταξί με τα καθισματάκια που έπεφταν από τις πλάτες των μπροστινών καθισμάτων και γυρόφερναν ή άραζαν στις πιάτσες. Το γάλα μας το έφερνε ο γαλατάς ή μέσα σε γυάλινα μπουκάλια με αλουμινένια καπάκια ή μας το άδειαζε από μεγάλες καρδάρες στην κατσαρόλα στην εξώπορτα. Οι κολόνες του πάγου που τις έφερνε ο Παγοπόλης με την τρίκυκλη μοτοσυκλέτα του και τις κουβάλαγε με εκείνο το περίεργο εργαλείο γάτζο και στη συνέχεια αργοέλειωναν στο κεφαλόσκαλο. Και η βρύση του ψυγείου είχε στο στόμιό της τυλιγμένο ένα λευκό τουλπάνι σαν φίλτρο. Πού ηλεκτρικά ψυγεία τότε? Οι παπλωματάδες, οι καρεκλάδες, οι γανοτζίδες, οι ακονιστές και οι τσαγκάριδες είχαν πολλή δουλειά. Στην κεντρική λεωφόρο, ένα πλήθος από λούστρους με καλογιαλισμένα κασελάκια που λοαμποκοπούσαν περίμεναν πελάτη. Και σε κάποια γωνιά, σε μια καμαρούλα 2x2, ήταν το βασίλειο του τσαγκάρι με εκείνο το περίεργο καλαπόδι που έβαζε ανάποδα το παπούτσι και το κόλλαγε και το κάρφωνε με εκείνες τις μαύρες πρόκες, με το πλατή κεφάλι και τη διάχυτη μυρωδιά της βενζινόκολας. Στη γωνία του δρόμου, μία έβγα πουλάγε γάλα, γιαούρτια και παγωτά σε ψυγιά με μαύρα λαστιχένια καπάκια. Και σε μία γωνιά, μεταλλικά κουτιά με γυάλινο επάνω μέρος και μέσα μπισκότα γεμιστά, με κρέμα γεύση βανίλια, σοκολάτα, φράουλα και μπανάνα και κουραμπιέδες τυλιγμένους με διαφανές χαρτί. Στο κομμωτήριο της γειτονιάς, οι κυρίες ψινόντουσαν με τις ώρες κάτω από τις κάσκες σε σουάρ, με τα μαλλιά πασαλιμένα και τυλιγμένα σε ρόλεϊ και όλα μαζί σκεπασμένα με δίχτυ, και τα αυτιά σκεπασμένα με κοκάλινα καπάκια. Ο καφές στα καφενεία ήταν μόνο ελληνικός, τούρκικος τότε. Δεν υπήρχε νες ούτε φραπέ, ούτε καπουτσίνο, ούτε εσπρέσο, ούτε καν φίλτρου γαλλικός. Μόνο σε κανένα ζαχαροπλαστείο έβρισκες γαλλικό, και βέβαια το πλήρωνες πανάκριβα. Οι πρώτες καφετιέρες ήταν κάτι γυάλινες κανάτες γεμάτες νερό πάνω στη φωτιά, με ένα ειδικό μεταλλικό φίλτρο που ο ατμός που υγροποιούταν έπεφτε πάνω στον καφέ, τον έριχνε στο νερό και ο κύκλος συνεχιζόταν μέχρι σε εξαντλήσεις του περιεχομένου. Σαββατόβραδο στα νιάτα μας, κανένα σινεμαδάκι τη σπουδαία περίοδο του ελληνικού κινηματογράφου. Και το βράδυ ταβερνάκι με μπριζολίτσα, παϊδάκια και μια γουλιά μπύρα που μας έδινε κρυφά η μάνα μας, γιατί το παιδί δεν πρέπει να πίνει. Με πόση χαρά ακολουθούσαμε Κυριακή πρωί τον πατέρα στο καφενείο μετά την εκκλησία, και απολαμβάναμε επί ώρες μία κουταλιά βανίλια, το γνωστό υποβρύχιο, μέσα σε ένα ποτήρι παγωμένο νερό, ή τρώγαμε το μεζέ του ούζου και το αφήναμε το ούζο ξεροσφύρι. Και ύστερα με το ποδήλατο, πάνω κάτω στο πεζοδρόμιο, και εκείνος να μας ρίχνει κλεφτές ματιές, κάθε που σήκωνε το κεφάλι του από το τραπέζι με το τάβλι. Και το μεσημέρι της Κυριακής, μετά το οικογενειακό γεύμα, πόση πίκρα όταν έφυγε για το γήπεδο, χωρίς εμάς, γιατί ήταν μεγάλο παιχνίδι, και με πόση λαχτάρα περιμέναμε να ακούσουμε την περιγραφή από το ραδιόφωνο.
Η γλυκύτερη αναμονή το καλοκαίρι ήταν ο παγωτατζής με το καρότσι με τις σιδερένιες ρόδες που το έσπροχνε στο χωματόδρομο. Παπασπύρο αστή έβγα, 1 δραχμή η κρέμα, 1,5 το κακάο, 2 η σοκολάτα. Τα καλοκαίρια μπάνιο με το πούλμαν ή πάνω στις καρότσες των αγροτικών ή με φορτηγά ή άντε με προϊστορικά λεωφορεία που καιγόταν ο τόπος μέσα σε αυτά. Πίναμε νερό από το λάστιχο του κήπου, τρώγαμε λουκουμάδες με ζάχαρη, κουλούρι από τον πλανόδιο κουλουρά έξω από την εκκλησία. Αμφίβολης καθαριότητας τυρόπιτες, σάμαλι και κορνέ με σαντιγί, και πάστες νουγατίνες, σοκολατίνες και σεράνο από τη σέβγα της γειτονιάς. Γευόμασταν βούτυρα και μαρμελάδες σπιτικές και σπιτικά γλυκά του κουταλιού, σικαλάκι, περγαμόντο, βύσσινο και πορτοκάλι, νερατζάκι και φαγητά που δεν τα φτιάχνουν τώρα γιατί είναι κουραστικά. Τρώγαμε τόνους και φτέδες με πατάτες τηγανιτές, αλλά ποτέ δεν ήμασταν υπέρβαροι, γιατί γυρνάγαμε όλη μέρα στους δρόμους και τις σαλάνες παίζοντας. Μοιραζόμασταν με τους φίλους μας μια πορτοκαλάδα ή γκαζόζα από το ίδιο μπουκάλι, και ποτέ κανένας μας δεν έπαθε τίποτε. Δεν πολύ αρρωσταίναμε τότε, αλλά αν τύχαινε να αρρωστήσουμε, πάντα υπήρχε μια καλή μάνα ή γιαγιά να μας δώσει λίγο φιδέ και να μας ρίξει βεντούζες, να μας δώσει μια κουταλιά σιρόπι της εποχής ή ασπιρίνη διαλυμένη στο κουταλάκι μαζί με ζάχαρη, και πιο ύστερα να μας διαβάσει κανένα παραμυθάκι για να αποκοιμηθούμε. Και κάτι θερμόμετρα γυάλινα του 5 λεπτού και στα πόδια του κρεβατιού να γουργουρίζει η γάτα ή παρδαλή και να παίζει με την άκρη της κουβέρτας. Όταν κάναμε ποδήλατο, δεν φορούσαμε κράνος και στην πίσω ρόδα βάζαμε πάντα χαρτόνι από πακέτο τσιγάρα, πιασμένο με ξύλινο μανταλάκι, έτσι για να κάνει θόρυβο και να μας θυμίζει μηχανάκι. Περνάγαμε ώρες έξω από το σπίτι, φτιάχνοντας πατίνια με ρουλεμάν και σανίδια, και κατεβαίναμε τις κατηφόρες της γειτονιάς, απλά για να διαπιστώσουμε ότι είχαμε ξεχάσει να βάλουμε και φρένο. Και όταν σηκωνόμασταν μέσα από τους θάμνους που καταλήγαμε, μαθαίναμε πώς να διορθώσουμε το πρόβλημα των φρένων για να μην ξαναπληγώσουμε τα γόνατά μας και να μην αποκτήσουμε τεράστια καρόμπαλα στο κέντρο του μετώπου μας. Είχαμε φίλους, αληθινούς φίλους. Βγαίναμε στο δρόμο και τους βρίσκαμε. Παίζαμε μπάλα και κυνηγητό στους δρόμους. Τα δοκάρια στα αυτοσχέδια γήπεδα ήταν οι σχολικές τσάντες ή τα πουλόβερ και οι ζακέτες μας κουβαριασμένες. Και για καλάθια του μπάσκετ είχαμε τα περβάζια των παραθύρων. Πόσες φορές δεν σπάγαμε και κανένα τζάμι και εξαφανιζόμασταν όλοι μαζί, αφήνοντας την μπάλα στα χέρια κάποιου συνταξιούχου που την έσκησε με το σουγιά και την πέταγε στο δρόμο από τα νεύρα του για τη ζημιά που κάναμε. Παίζαμε ξεφομαχίες με αυτοσχέδια ξύλινα σπαθιά. Τα κόντια μας ήταν τα κοντάρια από τις σκούπες, ειδικά από εκείνους που τύλγαν με μια μαξιλαροθήκη και ξαράχνιαζαν τα ταβάνια. Οι ασπίδες μας ήταν τα καπάκια από τις μεγάλες κατσαρόλες. Τρώγαμε ακόμα και σκουλίκια και λάσπες από τον κήπο. Και όταν η γιαγιά πότιζε τον κήπο, τι πλάκα είχε να της πατά στο λάστιχο του ποτίσματος και να της κόβει στο νερό και εκείνη να φωνάζει. Φεύγαμε από το σπίτι το πρωί και παίζαμε όλη μέρα ελεύθεροι, αρκεί να γυρίζαμε πίσω μόλις άρχισε να σκοτεινιάζει. Ή όταν η μάνα μας έβαζε τις φωνές από τον μπαλκόνι ή την αυλή να τσακιστούμε να ανέβουμε για διάβασμα. Δεν είχαμε βιντεοπαιχνίδια, ούτε καν τηλεόραση, ούτε κινητά, ούτε υπολογιστές ή ίντερνετ, άντε κανένα ραδιόφωνο με λιχνίες, και όχι σε όλα τα σπίτια. Το καλύτερο δώρο τότε ήταν ένα μικρό τρανζιστοράκι με 9V μπαταρία για να ακούμε εθνικό ή ενόπλων. Πηγαίναμε σχολείο και τα Σάββατα, 3 μέρες πρωί, 3 μέρες απόγευμα, Τετάρτη απόγευμα, Πέμπτη πρωί και την πρώτη ώρα μαθηματικά. Πόσες φορές δεν σταθήκαμε το χέρι κάποιου καθηγητή να μας σηκώνει από τη φαβορίτα ή να μας τραβάει τα αυτιά ή να μας ρίχνει μια σβουριχτή σφαλιάρα. Ποιος δεν θυμάται τις καζούρες στους δασκάλους, τα παρατσούκλια που τους βγάζαμε? Θυμάστε τα πάρτι γενεθλίων με μια πορτοκαλάδα ή ταμ-ταμ, πατατάκια τσίπς και σπιτικό κέικ και αργότερα βερμουτάκι και ξηρούς καρπούς. Υπήρχαν 4 εποχές διακριτές μεταξύ τους. Τα φύλλα των δέντρων έπεφταν το φθινόπωρο και τα μπουμπούκια των λουλουδιών άνθιζαν την άνοιξη. Υπήρχαν δέντρα και κήποι στις αυλές των σπιτιών και πηγάδια και χώμα που μύριζε μετά το πότισμα. Θυμάστε τους πανσέδες, τα σκυλάκια και τα χρυσάνθεμα. Τις πλεχτές ζακέτες που βάζαμε κάπου μετά το Πάσχα, τα πρώτα μακριά παντελόνια. Τα καλοκαιρινά βράδια τα βγάζαμε ή στα σκαλιά παρέες ή παίζοντας κρυφτό, ή στα καλοκαιρινά σινεμά με τα χαλίκια, τις καρέκλες με το πλαστικό σκοινί, τις μπουκαμβίλες στη μάντρα, τον μπασατέμπο και την πορτοκαλάδα Παρθενών. Τις Κυριακές όλοι μαζί οικογενειακώς φορούσαμε τα καλά μας και πηγαίναμε στην εκκλησία να εκκλησιαστούμε, να κοινωνήσουμε και να ανταλλάξουμε και μια κουβέντα με τον παπά της ενορίας μας. Άλλα χρόνια τότε, αξέχαστα χρόνια. Οι γενιές αυτές έβγαλαν μερικούς από τους καλύτερους επιστήμονες, γιατρούς, μηχανικούς, ανθρώπους εργατικούς και τίμιους οικογενειάρχες και πολλούς άλλους. Τα τελευταία 50 χρόνια έγινε έκρηξη καινοτομίες και νέες ιδέες και χάθηκε η μπάλα.
Είχαμε επιτυχίες, αποτυχίες και υπευθυνότητα και μάθαμε να τα αντιμετωπίζουμε όλα. Μεγαλώσαμε σαν παιδιά με τις χαρές και τις λύπες μας. Ζήσαμε. Και θα εξακολουθήσουμε να ζούμε όσο μας επιτρέψει ο Θεός. Σε πείσμα όλων αυτών που μας πλαστικοποίησαν τη ζωή με δικές τους ιδέες και για δικό τους όφελος. Εάν το σημερινό μας βίντεο σας συγκίνησε και σας ξύπνησε όμορφες αναμνήσεις από τα παιδικά σας χρόνια, γράψτε μας στα σχόλια. Σε εσάς, τι λείπει από εκείνες τις όμορφες εποχές?